Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε Free Fire. Ναι, αυτό έχω να πω, πάμε στο βίντεο, δεν έχω τι άλλο. Γεια σας, τώρα θα σας δείξω λίγο τα ρούχα. Μπερδεύτηκα. Εδώ κάτι έτσι θα σας δείξω. Εντάξει, δεν μας νοιάζει αυτό. Να σας δείξω μόνο τη McLaren που έχω, γιατί κάποιοι δεν με πιστεύουν. Εδώ McLaren. Και αυτό εδώ πέρα που είναι Criminal. Μην το πας στο σκοντό. Criminal, εδώ το αυτοκίνητο. Τέλος πάω βάλει το Criminal, δεν ξέρω, μου αρέσει περισσότερο. Και παιδιά, πάμε στο Lone Wolf. Και σας κλείνουμε μέχρι να μπει. Μπήκαμε παιδιά. Εδώ ο NBD, ο boss, ο φίλος μου. Νάτος. Είναι καλός, έχει καλό account. Μπορείτε να τον κάνετε όλοι οι φίλοι, θα δείξω μετά και του cameraman, του Barriens, τέτοιο. Και θα έχουμε και τσαλεντζάκια με FF. Ναι. Τι να κάνω, με sniper δεν είμαι καλός παιδιά. Θα έχουμε και τσαλεντζάκια με FF. Εδώ να σας δείξουμε και το play του. Θα έχουμε και τσαλεντζάκια με FF, όπως είχε κάνει μια φορά ο Go Toxic που μου έδωσε η Θεάρα. Ευχαριστώ τον Go Toxic. Να κάνουμε με VSS στο BR Ranked με VSS μόνο. Ναι, ξέρω. Ναι, μην μιλάς. Ναι παιδιά, στο BR. Και πολλά άλλα, και πολλές άλλες ιδέες. Ωραίος! Αν και εγώ παιδιά δεν είμαι καλός με sniper, δυστυχώς. Το παίζουμε. Οπα, το μεγάλωσα πολύ. Εγώ φοβάμαι θα πεθάνω γιατί δεν είμαι καλός με sniper. Μόνο ένας παίζει, ο άλλος δεν παίζει. Έτσι και εγώ να το κάνω. Εγώ παιδιά δεν είμαι καλός με sniper, δυστυχώς. Πέθανε. Πέθανε μόνος του. Τώρα που δεν θα έχουμε sniper, έχει VSS. Deagle, ωραία. Στο Lone Wolf VSS δεν έχει. Μια φορά είχα βρει VSS στο Lone Wolf, δεν ξέρω γιατί. Νομίζεις. Όπως το πες. Εγώ μια φορά μου είχε πεταχτεί ένα VSS μου. Μισό να το μεγαλώσω λίγο να φαίνεται καλύτερα. Για challenge, να πιάσεις χέντα. Χέντα. Με Deagle. Γίνεται να ανεβάσεις φωτεινότητα στη κάμερα. Όχι. Όχι. Γιατί θα βγει. Ότι γίνεται, αλλά θα βγει. Δεν με έφαγε αυτός. Ούτε ένα kill δεν έχω κάνει εδώ μεταξύ, όλο αυτός θα έχει κάνει. Καλά, ότι εγώ προσπαθώ. Εντάξει, Grandmaster, εγώ τον Grandmaster. Και όχι Heroic Ass είμαι. Ποιος ήταν Grandmaster? Master, τα μπερδεύτηκα απλά. Ποιος? Ένας φίλος μου. Φάει τον άλλον μια χέντα. Ρε φίλε, δεν μπορώ. Δεν βγαίνει για κάποιο λόγο και μου τον τρώει ο άλλος. Μπράβο, NBD boss, μπράβο. Εδώ. Μετά θα παίξουμε παιδιά ένα sis και ένα BR. Και θα κάνουμε το outro. Μισό λίγο, μισό. Και πίσω από την κάμερα είμαι εγώ. Ναι, και μας τι μας νοιάζει. Δεν σου πάω, έλα. Ένα λεπτάκι και μπαπ. Γιάννη, κάθετα ακίνητη. 37. Αυτή είναι ακίνητη κάτι. Μου έκλειψε το kill. Ο μπρο μου έχει κλέψει 100.000 kill. Μα θα κλείψε ξανά το kill. Λέω όπως πέθανε. Δεν πέθανε. Πέθανε ο ο Άγγελος NBD πέθανε. boss. Αχι, το χειρότερό μου είναι αυτό. Ποιος μου
μιλάει για τέτοια οπλάκια. Εμένα το Diglett δεν μου αρέσει καθόλου. Το Diglett δεν σου αρέσει? Μ' αρέσει, αλλά όχι όσο το UMP ξέρω. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ δυστυχώς. Μη φας και σου γυρνάει το παιχνίδι τώρα ένα βίντεο. Μαμά τα δάχτυλά μου ρε μπρο, δυστυχώς. Κάτσε τώρα. Γιατί έχει να έχω αυτό το πλάκι, δεν μπορώ. Έχω μεγάλες τσέπες. Τουλάχιστον η κάμερα. Μπρο, είναι κάτι κάνει. Δεν γίνεται ρε φίλε. Έλα, θες ξύλα με μπουνίδια. Τι κάνει άνθρωπος. Σαγέρα. Έλα Άγγελε. NBD boss, μπερδεύτηκα. Έχω έναν φίλο Άγγελο παιδιά και τον μπερδεύω συνέχεια. Όπα, δείχνουν τα χέρια σου μόνο. Τώρα. Μου κλέβει τα kills όλα αυτά. Έχω μεγάλες Οχ. Ναι, θα σε φάει με βόμβες. Φαντάσου. Μπρο, δεν γίνεται, δεν βαράει. Δεν μπορώ με αυτό το κολοπιστολάκι. Τι να κάνω τώρα. Σιγά ρε Please, βρε. πέθανε, please. NBD boss, πέθανε, σε παρακαλώ. Δεν θέλω να πάρω κάποιο εκεί. Κόλλησε, δεν έχει ίντερνετ. Κόλλησε. Δεν έχει ίντερνετ. Γιατί πραγματοποιήθηκε. Το είπε Βισέντζο. Μπρο. Είναι καλό. Μήπως είναι ο Βισέντζο στα αλήθεια. Φαντάσου. Και απλά δεν έχεις ανοίξει τα ρούχα του. Αν το μια friend. Το Βισέντζο, τι να το κάνω. Πού δεν ξέρει που είναι καλός. Άμα είναι αληθινός Βισέντζο. Και τον έχασες έτσι σε ένα Lone Wolf. Έχω βρει το account του Σάκλο. Και εγώ τον έχω. Έχει στείλει το ID. Go Toxic παιδιά, άμα βρείτε το NF boss να μου το πείτε. Αφού έφαγε μπαν. Ναι, και πάλι. Ο μπρο με φύγε με βόμβα. Μπρο. Μπρακής. Δεν το βάζεις έτσι. Μπρο, βλέπεις τι τραβάς. Ναι. Όλα τα τραβάω. Κάτσε τώρα να τους πω. Να έχω μεγαλώσει και λίγο την κάμερα. Δεν Οπότε μπορώ, έχεις βάλει το χέρι σου στον αγκώνα μου, δεν μπορώ να παίξω καν. δεν μπορώ. Εντάξει, ένα βγαίνει παίζει. Γιατί ο άλλος δεν κουνιέται ούτε ο επειδή πώς ρε, δεν φίλε. κουνιέται. Γιατί? Θα το στράβωσες λίγο. Τώρα το βρήκα, εντάξει. Κάτσε εσύ. Long Wolf είμαι ο χειρότερος παίζει, δεν μπορώ να παίζω Long Wolf, πραγματικά. Μία ανάσα. Παιδιά, είχαμε παίξει κάποτε Free Fire με τον cameraman 1v1 και είχα μπήκε επιτέλους. Και παιδιά, είχα πάρει shotgun και τον έκανα μία ανάσα κυριολεκτικά. Μία ανάσα έχει πάρει. Γιατί μόνο στο Lone Wolf είσαι καλός και σε κάποια. Όχι, παίζει άλλο. Σου βγήκε ρε. Α, παίζει και οι άλλοι τώρα. Δεν παίζει. Μπρο. Μπράκης. Ωραίος. Τοξικός. Ο μπρο είναι πολύ τοξικός. Πού είναι? What the sigma. Πού βρίσκεται ο μπρο? Κάτσε. Έμεινα ο πέθανε ο Άγγελος. Έχω 999. Πέθανε επί την boss. Πω και εσύ τον μπερδεύεις. Ναι. Δεν μπορώ ρε φίλε γάμο το Βισέντζο σου. Τι να κάνω, το είπα. Από 4-0 τους πήγε μπρο, 4-5. Και πώς θα κρατήσω. Παιδιά. Από 4-0 με 4-5. Διαφωνώ, μου έχει κάτσει εδώ πάνω. Μου είναι έτσι που δεν μπορώ να παίξω τίποτα. Από 4-0 τους πήγε 4-5. Ξεφύγες. Είναι ο Βισέντζο γι' αυτό. Ας και ο Μπράκης. Χάσαμε δυστυχώς παιδιά. Και τι κάνεις και εσείς. Πήγα μέσα στο κινητό. Sorry. Λέει sorry. Εντάξει, δεν πειράζει. Θες πω, εγώ έχω ανοιχτό μικρόφωνο για να ακούει. Εσύ με 0 αστέρια. Επίτηδες. Επίτηδες γιατί έμπαινε με κάτι νουμπάκια. Αφήστε παιδιά. Μόνο με νουμπάζεις με βάζει για κάποιο λόγο. Μετά θα σας δείξω το account μου. Ναι. Ποιος θα σου δείξει τα account μου ρε. Εσύ θα μου το δείξεις. Τότε τι θα σας δείξω τα account μου. Εσύ θα μου το δείξεις. Τώρα σου μη κάσει πάνω στον αγκώνα μου. Ναι, κάτσε να κάνω το μου. Όχι. Να το εδώ είναι.
ποτέ εδώ. Οχ. Έχεις 6. Κάνε ένα σπίτι. Ναι ρε, άλλη όχι δεν είχα. Να μείνω με ένα diamond. 2. Εντάξει, άμα βάλουμε ποτέ, καλά θα είναι. Παιδιά, εγώ τώρα θα αρχίσω τα FF βιντεάκια. Κάτσε. Δεν ξέρω πώς θα στραβάω, έτσι ή έτσι, Έτσι, όπως το είχες πριν, είναι χάλια, μπορώ να δω την... Ούτε... έτσι μπορώ να σε δείξω. Το πρώτο με χτυπάει, έλα. Δείτε κινήσεις, παιδιά, κινήσεις. Πάρτε μπουκετίδια. Πα. Σε παίζει και ο Big Boss. Τι κάνει? Δεν σου έλεγα τίποτα αυτά. Βλέπεις. Εσύ την κάμερα βλέπεις. Ή το παιχνίδι βλέπεις. Παιχνίδι. Γιατί ρε, και πώς θα τραβάμε, θα Μα εδώ, τραβάς χάλια. μπρο, εδώ είναι το κινητό. Ωραία, εδώ θα κοιτάς. Κοιτάω την κάμερα. Μου έχουν φάει 100 kills. Έλα, μπράβο. Αλλά πέθανες. Όχι. Τι πέθανα ρε. Εγώ να πεθάνω, ποιος εγώ. Άμα μπορείς να ανεβάσεις λίγο φωτεινότητα στο κινητό. Ένας φουλ. Μπράβο. Γιατί... Ναι, εσύ να βλέπεις την κάμερα. Αυτό Το κάνω. παιχνίδι, όχι το παιχνίδι από το κινητό. Αυτό κάνω. Έχω μεγάλες τσέπες, μυγέτες. Και τι βλασσάγες. Δεν κύλησα εγώ. Α, παιδιά! Μπρο, άλλος είχε... Εσύ είσαι στην κύλη όλα κόκκινα. Ναι. Εσύ είσαι θα το πω εγώ, θα το πω. Στο τέλος όλα αυτά. Και το προφίλ μου. Στο τέλος όλα αυτά. Και το δικό μου προφίλ και του NBD Boss του φίλου μας. Τον έχουν όλοι τον NBD Boss, είναι Pro. Max. Max, όπως το είπες. Τι πιο είναι μεσαίος. Κόκκινο, παιδιά, κόκκινο. Τον πέτυχα κόκκινο, αν το είδατε. Ωραίος, κάνω revive. Revive, ρε. Α, έχει τέτοιο. Revive. Ωραίος. Το είδα το παιδιά κόκκινο, ελπίζω να φαίνεται. Είναι αγχώνεις, απλά μην κουνάς πολύ το χέρι. Προσπαθώ. Για να βλέπω. Μην κουνάς το χέρι. Γιατί το έχεις κάνει τόσο μεγάλο? Έτσι. Εγώ είμαι καμεραμάν, ξέρω. Πάει γκλου άμα έχεις λεφτά. Έχεις 500, πάρε μια γκλου. Αυτό χάπηκες. Δεν πειράζει, πάρε. Θα φέρει και δύο τέτοια. Ναι παιδιά, είχε γίνει μια μικρή διακοπή. Συγγνώμη. Ναι. Ένα λεπτάκι. Θα το κλείσουμε λίγο το βίντεο. Έχει γίνει κάτι, το κλείνουμε. Παιδιά, νικήσαμε. Πάλι καλά, παιδιά, νικήσαμε. Δεν έχω τι να πω, νικήσαμε. Πάρε γκρόζα. Δεν μου αρέσει πολύ την γκρόζα. Όχι ρε φίλε, VSS. Σε άλλο challenge τώρα, άλλο challenge. Πού θα βρίσκουμε όμως VSS στο BR6? Βρίσκεις, μπορείς να τα αγοράσεις κιόλας. Ναι, το ξέρω, να το αγοράσω τώρα. Εμείς εκεί θα είμαστε να το αγοράσουμε, γιατί να το βρούμε έτσι δεν γίνεται, πιστεύω. Γίνεται να το Εύκολα. βρεις. Δεν το βρίσκεις εύκολα. Αλλά δεν το βρίσκεις εύκολα, όντως. Γιατί το VSS είναι ωραίο, σπάνιο όπλο. Δεν είναι σπάνιο, αλλά είναι δύσκολο να το βρεις απλά. Κλείνουμε γιατί παιδιά μπορεί να έρθει κάποιος. Κοίταξε, δεν μπορεί να σπάσουν την κλου, αλλά... Το δοκάρι. Πάρε ρε. Ναι ρε, με χαλώσει τις Είναι σφαίρες μου. κίνητος. Δεν τον είδα αυτό. Ο Τούντουν Σαχούρ. Έχουν έρθει όλοι οι δικοί μου. Εντάξει, το Τούντουν Σαχούρ το έλεγα μια φορά τραλέλο, τραλά κάποιες φορές. Ένα βγαίνα. Έλα, NBD Boss. Ναι! Νικήσαμε. Λέω να μπω κι εγώ, αλλά τραβάω. Ναι, δυστυχώς. Ένα αστέρι θέλω και σε φτάνω. Δεν πειράζει. Αλλά τώρα παίζει τέτοιο, Τώρα παίζουμε μπία, μαγκές.
Μια χαρά τραβάω, τι κοιτάς η κάμερα. Όχι, απλά να δω πόσα λεπτά τραβάμε. 14 Μην λεπτά. κουνιέσαι. 15. Μην κουνιέσαι, είναι ζεκό και πολύ. Λοιπόν, παιδιά. Μπία τώρα. NPD Boss. Θα σου δείξω στο τέλος το account μας έχουνε. Οκ, πάτα ready. Ωραίο μάτς λέει, ωραίο. Συμφωνώ. Ωραίος, πάμε. Και το BR έμεινε. BR rank. Είμαι gold, δεν παίζω BR, παιδιά. Ούτε εγώ δεν παίζω. Οπότε BR. Heroic με ένα αστέρι. Απλά μειώθηκα. Πώς 6 σπίντσο. Πω ρε φίλ, δεν ανυπομονώ να τα πάρω όλα. Αλλά δεν θα τα πάρω. Εκτός αν μου τα κάνει κανένας gift. Δεν γίνεται να κάνουν gift τέτοια. Γιατί? Το λουλούδι. Άμα υπάρχει κάτι στο shop γίνεται, γι' αυτό σου λέω. Ποιο? Το λουλούδι. Όχι ρε. Ποιο? Καμιά κίνηση ξέρω εγώ. Καμιά κίνηση ναι ρε. Κάτσε Αλλά ρε. Το λουλούδι. Πάτα ready ρε. Ρε πάτα ready ρε. Τι ντουο, πάμε. Ντουο. Πάμε. Εγώ λέω θα πεθάνετε πιο εύκολα ντουο γιατί είναι και heroic. Δεν μπαίνουν, χέστο. Δεν μπαίνει ντουο, δεν μπαίνει, δεν ξέρω γιατί. Κάτσε παιδιά να σας δείξω τι κίνηση θέλω, κάποιος άμα μπορεί να μου το κάνει gift. Κλείνουμε λίγο. Παιδιά, μπήκαμε. Ναι, εντάξει. Παιδιά, μπήκαμε. Πολλά λίγο. Ναι, τώρα μέχρι να ξεκολλήσει. Γιατί έχω 999 πιν. Εγώ έχω 13 τέτοια. Ποια? Τα μάζεψα. Ποιο? Εγώ έχω παραπάνω. Εντάξει, έκανα. Εγώ τα χάλαγα πιο πριν. Όταν δεν ήταν το βίντεο. Δεν θα πατάει για κάποιο. Παιδιά, μικρές διακοπές γίνονται δυστυχώς. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Κάνουμε φασαρία δεν φαίνεται και μερικά. πολύ καλά. Πού είναι ρε? Μήπως έχεις κάνει zoom? Εδώ. Κάτσε. Εδώ. Τι είχες κάνει zoom? Μην πεις έτσι ήταν από την ώρα που παίζαμε CS. Ναι ρε. Γιατί Από ήμουνα δύο. εδώ, εκεί ήταν μακριά. Α, εντάξει. Δεν φαίνεται. Όλα αυτά. Το ίντερνετ. Θα μόνο εσείς Δεν δίνεις έχω. τελικά. Ναι. Να το βάλετε. Τι είναι? Δεν πιάνω ίντερνετ. Είστε πολύ, είναι hacker. Τι είμαι hacker ρε φίλε. Λες μαλακίες. Δες και 162. Εντάξει, όταν δεν έχω εγώ ίντερνετ, εμένα δεν μου κάνει τέλος, απλά μου προχωράει. Αυτά τα πράγματα μόνο στο ενεργειακό γίνεται. Εντάξει, σου λες πήρα το όπλο. Πάλι καλά. Ποιο μισό. Δεν πιάνω ίντερνετ. Ρε φίλε! Παιδιά θα βγω, δεν γίνεται. Βασμίου. Τι να κάνω! Να το κλείσουμε εδώ, άμα είναι. Και να το κάνουμε άλλη μέρα. Όχι, σιγά μην κάνουμε άλλη μέρα. Τώρα το είπαμε, εντάξει. Φτάνει. Αυτό δεν έχει ίντερνετ, για σένα στο λέω. Αλλά... Τώρα που πιάνω 900. Δεν με νοιάζει, μπρο. Ήμουν εδώ, δεν πήγα ποτέ από εκεί. Με βγάζει μόνο του. Παιδιά, χάσαμε. Δυστυχώς. Παιδιά, ένα λεπτά γιατί έφυγε ο κάμεραμαν. Εδώ θα τραβήξω εγώ. NPD Boss, να δείξω το account σου. Ένα λεπτάκι, γιατί δεν είχα ίντερνετ, sorry, ήταν. Ένα λεπτάκι, προφίλ. Εδώ, NPD Boss. Το ID του. Level 39, Heroic 2 φορές στο BR. CS Ranked μία φορά. Εδώ ID του, το ID του βάζουμε και ένα like. Τώρα, Barry 1. Barry 1,
το προφίλ του Μπαριένα. Του Μπάριεντς, απλά το έβαλε Μπαριένα. Εδώ. ID όλα. Μπαριένα. Α! Έχει μύγες. Το ID εδώ, παιδιά. 335 likes του βάζουμε ένα. Τώρα 41 level. Το δικό μου. Όπα. Εδώ. Εδώ 421 like. ID όσοι το θέλετε. Εδώ CS4 Ενρέκα με 3 σταυρούς. ID. Εδώ. Το account. Και εδώ, παιδιά, σας κλείνω ένα λεπτάκι για να κάνουμε το άλλο. Παιδιά, εδώ να σας δείξω και την guild. Παιδιά, εδώ η guild, όλα κόκκινα. Όσοι θέλετε μπαίνετε. Βασικά, κάντε με friend. Θα σας στείλω. Όσοι θέλετε να μπείτε. Έξω το προφίλ μου. Το έδειξα όλα. Το έδειξα. Και κράτα. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε μία εγγραφή και πατήστε το like. Όχι ακόμα, bye bye. Στόχος όμως σε αυτό το βίντεο είναι τα 5 like και πρέπει να φτάσουμε 25 εγγραφές, παιδιά. Άμα φτάσουμε 25 εγγραφές... Πόσο θέλουμε, 3? Δεν ξέρω. Νομίζω 22 ή 23. Ή 3 ή 2. Ναι. Θα πάμε βόλτα στο Δομοκό. Ολόκληρο το Δομοκό. Ολόκληρο. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γεια Γεια σας.